κεφάλαια, κάτω κεφάλαια! Πάμε! Κάτω κεφάλαια και προχωράτε! Με τα 4! Πιο γρήγορα! Όχι σημαντικό! Όχι σημαντικό! Τελευταίες στιγμές είναι! Ενωθείτε! Κάτω κεφάλαια, κάτω κεφάλαια, θα σηκωθούσει ακόμα! Τι κάνεις εδώ ρε! Τι κάνεις εδώ! Κάτω κεφάλαια, κάτω κεφάλαια! Κάτω, μη σηκωθεί κεφάλαια πάνω Μαργαρίτη κανένα! Προχωράτε! Προχωράτε! Πιο γρήγορα! Το θέλω να προχωρήσει! Πάμε! Πιο γρήγορα μπροστά! Πιο γρήγορα μπροστά! Πιο γρήγορα! Πιο γρήγορα! Προχωράτε! Προχωρήστε! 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 Μακριά μπροστά! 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 Προχώρα! Προχώρα! Προχωράτε! Προχωράτε! Πεθάρανε! Πάμε! Πάμε πάνω! Πάμε εδώ! Δέκα μωρέ! Δέκα μωρέ! Δέκα! Προχώρα! Πες το αρχικό σας! Μέσα στη εβδομάδα όλοι φτάνουν στα όρια και εκεί καταδεικνύεται η δύναμη που έχει κάποιος άνθρωπος. Εκεί όλοι καταλαβαίνουν ότι δεν υπάρχει «δεν μπορώ». Έχουμε τα κορίτσια μας! Έχουμε τα κορίτσια μας! Τα πράσινα ντυμένα! Τα πράσινα ντυμένα! Κλείνουν αυτές τα ραντεβού! Κλείνουν αυτές τα ραντεβού! Κίνουμε εμείς το αίμα! Κίνουμε εμείς το αίμα! Μα εμείς θα επιμείνουμε! Μα εμείς θα επιμείνουμε! Με πίστη και με θάρρος! Με πίστη και με θάρρος! Ή θα γεννούμε βατράχοι! Ή θα γεννούμε βατράχοι! Ή θα μας πάρει ο χάρος! Ή θα μας πάρει ο χάρος! Αρχίτε! Πατά, ένας πίσω πανέρο, περιμένετε! Προχώρα, προχώρα, πλέκα εσύ!
Αλλάξτε πάντα την ίδια για τον Καβούνο. Πάμε Καβούνε. Πάμε. Τρέχε. Δώστε τους κινήσεις συνέχεια, θα δώσουν, δώστε τους κινήσεις μετά. Πέντε! Πέντε! Τρία! Νάτε! Πάει βάλε Παναγιώτης! Πέντε Παναγιώτης! Τέλος, ποτέ στο δοκάρια. Απαθέσατε το δοκάρια κάτω. Απαθέσατε! Έλα, να φύγουν οι θεατές από την πλατεία. Έλα, Να φύγουν παρακαλώ. να φύγουν όλοι από την πλατεία. Καταδομές Παναγιώτης! Καταδομές Παναγιώτης! Ο κόσμος εδώ καταλαβαίνει, έχει μάθει να παίζει με τη ζωή του. Ο θάνατος δεν σημαίνει για μας τίποτα.